Ανήκατε σε μια κυβέρνηση που δεν διαπραγματεύτηκε όταν ποτέ. Όταν πάρτε καλύτερη συμφωνία διότι από αυτή που είχατε εμείς, να το πείτε. Όταν πάρτε καλύτερη Μηταράκη. Συμφωνία, να το πείτε. Ο λαός ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ και ο ΣΥΡΙΖΑ δεν διαπραγματεύεται. Είναι απόνο ΣΥΡΙΖΑ διαπραγματεύσει. Μισό λεπτό. Να ρωτήσω κάτι. Η κυρία Παναρίτη διαπραγματεύεται. Μισό λεπτό. Όχι η κυβέρνηση που ψηφίσαμε. Όχι οι βουλευτές που ψηφίσαμε. Επί της ουσίας μια ερώτηση και απαντάει αμέσως μετά ο κύριος Παρασκευόπουλος. Σε αυτά που είπατε. Κανείς χαρακτηρίζεται σε αυτό το σχήμα μνημονιακός, αντιμνημονιακός, επί τη βάση του σχήματος ή επί τη βάση της ουσίας της πολιτικής. Διότι αν εγώ διαμορφώσω ως κόμμα ή ως κυβέρνηση, ο καθένας από εσάς, μια πολιτική, που η μία πολιτική λέει οριζόντιες απολύσεις, οριζόντια φορολογία, οριζόντιες μειώσεις κτλ. Κτλ. Είναι άλλο πράγμα από το διαμορφώνω μια πολιτική που λέει εγώ θα πάω στοχευμένα σε αυτές τις κατηγορίες που δεν έχουν πληρώσει, στο φοροφυγά, στον πλούσιο, και στο έχοντα και κατέχοντα, και ταυτόχρονα θα διαμορφώσω και ένα πλαίσιο για την αναπτυξιακή πολιτική. Λέω το θέμα είναι το σχήμα του μνημονίου ή η ουσία της πολιτικής. Και να σου πω ποια είναι η ουσία. Μνημονιακός είναι αυτός που η μόνη του λύση είναι η νέα συμφωνία. Αντιμνημονιακός στην πράξη είναι αυτός που χάρη στις ιδιωτικές επενδύσεις, χάρη στην απελευθέρωση ανταγωνιστικότητας της οικονομίας, μας βγάζει από το μνημόνιο και μας επαναφέρει στις αγορές. Όπως έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση. Μισό λεπτό, κύριε Παρασκευόπουλο, θα απαντήσετε, αλλά προηγουμένως να πάμε στο εφετείο του Πειραιά, διότι σήμερα ξεκινάει η δίκη για τον βασανισμό αυτού του έρμου.